Καλώς ορίσατε στο μάθημα 30. Ουσιαστικά όλη η διαδρομή μας στα μαθήματα θαυμάτων είναι μία προτροπή για αφύπνιση της άλλης όρασης μέσα μας. Να δούμε λοιπόν τι μας προτείνει το μάθημα 30. Ο Θεός είναι στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός είναι στο νου μου. Η σημερινή ιδέα είναι η αφετηρία της όρασης. Από αυτή την ιδέα, ο κόσμος θα αποκαλυφθεί μπροστά σου. Και καθώς τον κοιτάς, θα δεις σε αυτόν κάτι που ποτέ πριν δεν είχες δει. Και ούτε καν αμυδρά ορατό δεν θα σου είναι αυτό που έβλεπες πριν. Σήμερα προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα νέο είδος προβολής. Δεν επιχειρούμε να απαλλαγούμε από ό,τι δεν μας αρέσει με το να το βλέπουμε σαν κάτι που βρίσκεται έξω από μας. Αντίθετα, προσπαθούμε να δούμε στον κόσμο αυτό που υπάρχει στο νου μας και αυτό που θέλουμε να αναγνωρίσουμε ότι υπάρχει εκεί. Έτσι, προσπαθούμε να ενωθούμε με αυτό που βλέπουμε αντί να το κρατάμε ξεχωριστά από μας. Αυτή είναι η θεμελιώδη διαφορά μεταξύ της όρασης και του τρόπου που βλέπεις. Η πραγματική όραση όχι μόνο δεν περιορίζεται από το χώρο και την απόσταση, αλλά και δεν εξαρτάται καθόλου από τα μάτια του σώματος. Ο νους είναι η μόνη της πηγή. Θα πρότεινα εδώ, επειδή λέει ότι σήμερα προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα νέο είδος προβολής, να πούμε τι είναι η προβολή. Βέβαια. Είναι χρήσιμο νομίζω. Μμμ. Όποιο χαρακτηριστικό δηλαδή δικό μας δεν μας αρέσει και δυσφορούμε για αυτή την κατάσταση μέσα μας και αρνούμεθα να την αναγνωρίσουμε ότι το έχουμε, τότε τι κάνουμε? Θα έχουμε έξω γύρω μας να βρούμε ποιος έχει αυτό το χαρακτηριστικό για να προβάλλουμε πάνω του αυτό που εμείς έχουμε και δεν θέλουμε να παραδεχθούμε. Με αποτέλεσμα, αν για παράδειγμα είμαστε τσιγκούνιδες, κοιτάμε έξω και λέμε πω τι τσιγκούνης αυτός ο άνθρωπος, αντιπαθέστατος. Πρόκειται για τη δική μας αντιπάθεια, για τη δική μας εσωτερική κατάσταση που δεν τη βλέπουμε, δεν την αναγνωρίζουμε, αλλά τη βλέπουμε πολύ εύκολα στους άλλους. Χρειάζεται να αντιληφθούμε ότι αυτό που σκεφτόμαστε το βλέπουμε έξω. Υπό αυτήν την έννοια αυτό που βλέπουμε έξω είναι ενωμένο με το νου μας. Ό,τι βλέπουμε εκεί έξω, ό,τι κριτικάρουμε, είναι μέσα στο νου μας ήδη. Γι' αυτό είναι ενωμένος ο εσωτερικός κόσμος με τον εξωτερικό κόσμο. Ενώ όμως αυτή η λειτουργία, η ψυχολογική ισχύει βασικά για πράγματα τα οποία μας ενοχλούν μέσα μας. Η άσκηση τώρα σήμερα μας καλεί να κάνουμε το αντίθετο. Να αναγνωρίσουμε ότι έχουμε και θετικά πράγματα μέσα μας και να μας καλεί να δούμε την ομορφιά που έχουμε μέσα μας, να τη συνειδητοποιήσουμε ότι βρίσκεται εκεί έξω, με αφορμή το έξω να δούμε το μέσα. Πάλι δηλαδή να ενωθούμε. Ας δούμε την επόμενη καρτέλα για να δούμε τα δύο είδη όρασης που έχουμε, γιατί αφού η συγκεκριμένη άσκηση μας λέει ότι ο Θεός είναι στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός είναι στο νου μου. Βλέπουμε εδώ λοιπόν, στον κύκλο μέσα, είναι ο νους μας, η περιοχή του νου μας. Στην πάνω περιοχή είναι η ανάμνηση του Θεού, του απόλυτου αγαθού, της ενότητας και της αλήθειας. Εδώ που θυμόμαστε ποιοι αληθινά είμαστε και πόσο είμαστε συνδεδεμένοι με τα πάντα και μέσω του Θεού. Το άλλο μέρος του νου είναι ο κόσμος των μορφών, των ατομικών εγώ, της λύθης και της πλάνης. Έχουμε ταυτιστεί με αυτό το μέρος του νου και έχουμε ξεχάσει την αλήθεια και το άλλο. Το ερώτημα λοιπόν που τίθεται είναι με ποια μάτια κοιτάς τον κόσμο, του εγώ ή του Αγίου Πνεύματος. Ανάλογα με το ποια όραση ενεργοποιείται, βλέπουμε έναν άλλο κόσμο και έχουμε ένα άλλο πεπρωμένο. Και μια άλλη διάθεση. Και άλλη εκδήλωση και άλλου τύπου ασθένειες. Και άλλη κατανόηση. Και άλλου τύπου ιστορία. Να δούμε και την επόμενη καρτέλα που είναι κάπως εικονογραφημένα τα δύο είδη όρασης. Ναι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μία απεικόνηση και των ιδεών του Πλάτωνα.
μαζί και των μαθημάτων θαυμάτων. Υπάρχει το πεδίο του ενός, το που είναι το απόλυτο αγαθό, το υπερβατικό, υπερούσιο, υπερουράνιο και απερίγραπτο. Ό,τι και αν επιχειρήσουμε να πούμε γι' αυτό, δεν θα μπορέσουμε να το περιγράψουμε γιατί θα το περιορίσουμε. Από αυτό λοιπόν το αφηρημένο και απερίγραπτο εκπορεύεται, συμβολικά εδώ με τον ήλιο, ένα επόμενο επίπεδο που είναι ο κόσμος των ιδεών, ο νοητός κατά τον Πλάτωνα. Και από αυτό, σκιά αυτουνού, είναι ο κόσμος των φαινομένων, ο αισθητός. Βλέπουμε λοιπόν εδώ, σε αυτή την απεικόνηση, πως η έννοια του απόλυτου αγαθού υπάρχει στον κόσμο των ιδεών, αλλά υπάρχει και μέσα στον κόσμο των φαινομένων, των αισθητών, σαν μια ανάμνηση σε κάθε τι. Είτε είναι αντικείμενα, είτε είναι ο πλανήτης, είτε είναι άνθρωποι, υπάρχει παντού, σε ένα σφυρί, σε ένα κόκορα, σε ένα ζευγάρι γυαλιά, σε μια λεκάνη τουαλέτα, σε ένα σπίτι, υπάρχουν παντού. Η παρουσία η θεϊκή υπάρχει παντού. Αλλά δεν έχει καμιά σχέση ο τρόπος που την αντιλαμβανόμαστε και τη βιώνουμε στο πεδίο του φαινομενικού κόσμου με αυτό που είναι το απόλυτο αγαθό. Θα έλεγες δηλαδή, Ιουλία μου, ότι ο κόσμος ο αισθητός που είναι η σκιά του κόσμου των ιδεών, των νοημάτων, του νοητού κόσμου, είναι ένας κόσμος ειδόλων λοιπόν, Ναι. πάνω στον οποίο έχουν επενδυθεί έννοιες και ιδέες. Άρα ο κόσμος ο αισθητός δεν είναι ο αληθινός κόσμος, προφανώς. Επίσης είναι ένας κόσμος που φτιάχνεται από τον κόσμο των ιδεών. Ναι. Και είναι και διαχωρισμένος, βλέπουμε εδώ. Ναι, ακριβώς. Οι μορφές διαχωρίζουν λοιπόν. Ακριβώς. Είναι σαν να έχουμε κλειστεί μέσα σε μία κάψα ψευδαίσθησης, μέσα σε ένα κουκούλι ψευδαίσθησης και νιώθουμε χωριστοί από αυτό που αληθινά είμαστε. Γιατί στην αληθινή μας κατάσταση είμαστε ένα με το απόλυτο αγαθό. Καμία σχέση με αυτό που αντιλαμβανόμαστε εδώ. Αλλά σαν σπόρο το φως έχει μείνει μέσα μας. Αυτό λοιπόν που βασικά μας λέει η άσκηση βάσει και αυτής της εικόνας που βλέπουμε εδώ για να την κατανοήσουμε, γιατί είναι έτσι πολύ ωραία ευδιάκριτα τα πράγματα, μας λέει ότι ο κόσμος ο αισθητός, ο κόσμος των ειδόλων απορρέει, είναι αποτέλεσμα του κόσμου που έχω μέσα στο νου μου. Γι' αυτό ο κόσμος ο αισθητός είναι ένα με τον νου μου. Ακριβώς. Είναι αποτέλεσμα. Η αιτία είναι ο νους μου. Ναι. Και έτσι στην πραγματικότητα δεν είμαι διαχωρισμένη από τα πράγματα έξω, αλλά τα βλέπω διαχωρισμένα και επειδή είναι μορφές νομίζω ότι είναι πραγματικά και δεν αντιλαμβάνομαι ότι εγώ τους έχω δώσει αυτό το νόημα. Εγώ τους έχω δώσει όλο το νόημα. Και έτσι βλέπετε πώς ξαναγυρνάμε και συνδέεται κάθε επόμενο μάθημα με τα προηγούμενα. Από το πρώτο μάθημα που έλεγε δεν έχει κανένα νόημα αυτή η καρέκλα, αυτός ο τείχος, αυτό το χέρι, στο σιγά σιγά να ανακαλύπτουμε ότι δεν έχει νόημα επειδή εγώ τους έχω δώσει ένα νόημα. Από μόνο του δεν έχει, επειδή είναι μία κατασκευή, μία ονειρική, φευγαλαία και εικονική πραγματικότητα. Έχουμε μια ερώτηση εδώ, αν θες να την απαντήσουμε τώρα. Είπαμε ότι είναι και άλλου τύπου ασθένεια. Καθώς ανάλογα με το πώς θα τα δω τα πράγματα, μπορώ να οδηγηθώ και σε άλλο πεπρωμένο, σε άλλη ιστορία και σε άλλου τύπου ασθένεια. Αν είναι να ασθενήσω δηλαδή από τις κρίσεις μου, θα ασθενήσω με την α ή β ασθένεια. Ακριβώς. Ανάλογα δηλαδή πολλές φορές μεταθέτω την ενοχή έξω από μένα, σαν μια μορφή επιθετικότητας και αυτή η επιθετικότητα επειδή εξακολουθεί να συντηρείται μέσα μου, παράγει αποτελέσματα και στο σωματικό πεδίο. Πολλές φορές δεν την εκδηλώνω αυτή την επιθετικότητα προς τα έξω, την κρατάω μέσα και παράγει επίσης αποτελέσματα στο σωματικό πεδίο που για παράδειγμα στην προκειμένη περίπτωση είναι αυτοάνοσα. Τα αυτοάνοσα είναι παρακρατημένος θυμός, οργή και φόβος, δεν εκφράστηκε και ο ίδιος ο εαυτός αντί να επιθεθεί έξω, επιτίθεται στον εαυτό του γιατί αυτό είναι ένα αυτοάνωσο. Λέγαμε λοιπόν για τα δύο είδη όρασης. Μπορώ να προβάλλω και αυτό που θέλω αλλά δεν έχω. Ωραία, που το σκεφτήκατε. Μπορείς βεβαίως, σαφώς. Ο νους χτίζει την πραγματικότητα. Έτσι λοιπόν, αν
Ισχύει αυτό που λέει το μάθημα 30, δηλαδή ο Θεός είναι στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός είναι στο νου μου. Και χθες μιλούσαμε για τα σκουπίδια και αναρωτηθήκαμε αν είναι και στα σκουπίδια και είπαμε είναι στο σκοπό που δίνω στην λειτουργία, στην παρουσία των πραγμάτων, των ανθρώπων και των αντικειμένων. Σήμερα λοιπόν θα δούμε ότι αυτό που περιγράφουν τα μαθήματα θαυμάτων, οι άνθρωποι οι οποίοι είχε ανοίξει η συνειδητότητά τους σε βαθύτερες κατανοήσεις, το έχουν συλλάβει μέσα στους αιώνες και το περιγράφουν. Δείτε λοιπόν πως ένας σημαντικός λογοτέχνης, ο Νίκος Καζαντζάκης, περιγράφει «Ο Θεός είναι στο κάθε τι που βλέπω». Ποτέ δεν θα ξεχάσω το όνειρο που είδα μια νύχτα. Ένα μαμούδι μικρό, σαν μαύρη μέλισσα, γιωμάτο κεραίες, ακίνητο απάνω στο χώμα και κατά μεσής 2 μικρότατα ολόμαυρα μάτια που γυάλιζαν βαθιά, θλιμμένα, γλυκύτατα. Φόβος με κυρίευσε ιερός, σαν το Μωυσείο μπρος στη φλεγόμενη βάτο και στάθηκα φρύσοντας και είπα «Ο Θεός». Επειδή ο Θεός είναι στο νου μου. Άρα αυτό που αντιλαμβανόμαστε πλέον με τα 2 είδη όρασης και με τα 2 μέρη του νου μας που είδαμε προηγουμένως, τα 2 μέρη του νου μας, σημαίνει ότι μπορώ να προβάλλω έξω ή το αγαθό, το απόλυτο, την ενότητα, την αλήθεια, το οποίο στα μαθήματα θαυμάτων δεν ονομάζεται πια προβολή αλλά επέκταση, ή τον κόσμο, ή να προβάλλω στον κόσμο των μορφών νοήματα τα οποία δεν έχουν σχέση με την ενότητα, έχουν σχέση με τη λύθη, την πλάνη και τον διαχωρισμό. Αλλά ο Θεός παραμένει μέσα στο νου μου. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτή τη διπλή δυνατότητα να κοιτάξουμε με τα μάτια του εγώ ή με τα μάτια του πνεύματος μέσα μας, θα δούμε άλλη πραγματικότητα, θα βιώσουμε άλλα συναισθήματα και θα έχουμε άλλο πεπρωμένο. Να δούμε και την επόμενη καρτέλα. Ο Θεός είναι στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός είναι στο νου μου. Ήλιος οι λέξεις, ήλιος οι έννοιές τους, σε όλες τις γλώσσες. Τον βλέπω παντού. Να ανατέλει από τις λέξεις, να ανατέλει από τα άνθη, να ανατέλει από τα πάντα. Σήμερα βλέπω να ανατέλει ολοστρόγγυλος πίσω από τις πλάτες σας. Αυτή είναι η όραση του Αγίου Πνεύματος. Βρετάκος. Ναι. Ο αγαπημένος Βρετάκος. Ναι. Δηλαδή αυτή η ματιά εδώ, όπως την περιγράφει στο ποίημά του, είναι η ματιά που βλέπει έναν ήλιο πίσω από κάθε άνθρωπο να φέγγει. Αυτή είναι η αληθινή όραση. Ναι. Να δούμε λίγο την άσκηση τώρα. Ναι. Να δούμε πώς θα την κάνουμε, την εφαρμογή. Εφαρμόζεται όσο το δυνατόν πιο συχνά σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Οπότε ευκαιρείς, αφού είναι για όλη την ημέρα, επανάλαβε αργά στον εαυτό σου, ο Θεός υπάρχει στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός υπάρχει στο νου μου. Κοιτάζοντας γύρω σου και προσπαθώντας να συνειδητοποιήσεις ότι η ιδέα είναι εφαρμόσιμη στο κάθε τι που πράγματι βλέπεις τώρα ή που θα μπορούσες να δεις. Αν βρισκόταν στην εμβέλεια της όρασής σου. Η πραγματική όραση δεν περιορίζεται από τέτοιες έννοιες, όπως κοντά και μακριά. Για να συνηθίσεις αυτή την ιδέα, όταν κάνεις τη σημερινή άσκηση, προσπάθησε να σκεφτείς πράγματα που βρίσκονται πέρα από την ακτίνα της τωρινής σου όρασης, καθώς και πράγματα που μπορείς να δεις. Για να βοηθήσουμε να εξοικειωθείς πιο πολύ με αυτή την ιδέα, αφιέρωσε αρκετές περιόδους εξάσκησης στην εφαρμογή της, επιβεβαιώνοντας με τα μάτια σου κλειστά και χρησιμοποιώντας οτιδήποτε περνά από το νου σου, κοιτάζοντας και προς τα μέσα και προς τα έξω. Είναι το ίδιο εφαρμόσιμη η σημερινή ιδέα και σε αυτά που βλέπεις μέσα σου και σε αυτά που βλέπεις προς τα έξω. Αφού είναι ίδια. Ναι. Είναι ο ίδιος κόσμος. Σε άλλη εκδοχή ο έξω, αλλιώς μέσα. Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε αυτή τη στιγμή να κλείσουμε τα μάτια μας και να επαναλάβουμε μέσα στο νου μας την ιδέα. Ο Θεός
υπάρχει στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός υπάρχει στο νου μου. Και τώρα να ανοίξω τα μάτια μου και σταθερά, ενώ τα μάτια κοιτούν και βλέπουν, να επαναλάβω μέσα στο νου μου, σε αυτό που βλέπω εδώ μπροστά μου στην οθόνη, ο Θεός υπάρχει στο κάθε τι που βλέπω, επειδή ο Θεός υπάρχει στο νου μου. Ωραία. Αυτό θα χρειαστεί να το επαναλάβουμε σήμερα όσο πιο συχνά γίνεται. Είτε κοιτάω προς τα έξω τα αντικείμενα. Θυμάμαι να πω, ο Θεός υπάρχει σε αυτό το τραπέζι, υπάρχει σε αυτό το παράθυρο ή υπάρχει στην πλατεία Τραφάλγκαρ, που δεν είναι μέσα στο οπτικό μου πεδίο, αλλά υπάρχει μες στο νου μου, ή υπάρχει σε εκείνο το πρόσωπο που δεν είναι τώρα εδώ παρόν, αλλά υπάρχει μέσα στο νου μου. Να απαντήσουμε και στο... Μα όταν είσαι ένα με το απόλυτο και το αγαθό, δεν έχεις επιθετικές σκέψεις, άρα ούτε και ασθένειες. Σωστό. Ασφαλώς. Έτσι είναι. Δεν έχεις. Το άλλο τύπου ασθένειες δεν αναφερόταν αν βλέπεις με τα μάτια του πνεύματος έχεις άλλη ασθένεια. Όχι. Ανάλογα με το τι βλέπουμε στον κόσμο των μορφών παραλλάσσονται οι ασθένειες. Στον κόσμο του πνεύματος δεν υπάρχει ασθένεια και ακόμα κι αν κάποιος έχει ανοίξει την πνευματική του όραση και το σώμα του παρουσιάζει ασθένειες, γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό, δεν τον αγγίζουν. Οι άλλοι βλέπουν και αντιλαμβάνονται την ασθένεια, η δική του συνειδητότητα δεν βρίσκεται σε επαφή με την οδύνη ή την παρακμή, βρίσκεται κάπου αλλού. Αυτό θα πούμε αργότερα, ότι είναι το πακέτο από το πίσω κάθισμα που το έχει μείνει. Θα το εξηγήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Λόγω του ότι κάνουμε και τη σημερινή άσκηση, ας το υπογραμμίσουμε, ήρθε η ώρα να αρχίζουμε να ζητάμε βοήθεια. Γιατί μέχρι σήμερα λειτουργούμε στον αυτόματο με το εγώ, σαν οδηγό το εγώ. Στην άλλη όραση λοιπόν υπάρχει ένας άλλος οδηγός όμως, το πνεύμα μέσα μας. Ή όποιος εσείς πιστεύετε ότι είναι αγαθός, μπορεί κάποιος να έχει μια τέτοια αίσθηση για τον Ιησού, μπορείτε να ζητάτε βοήθεια από αυτόν. Χρειαζόμαστε οδηγό για να πάμε στην άλλη όραση. Το αντιλαμβανόμαστε τώρα όσο προχωράμε με τις ασκήσεις, ότι δεν ξέρουμε πώς να πάμε εκεί. Θεωρητικά μπορεί να το αντιλαμβανόμαστε, να το πιάνουμε, αλλά πρακτικά χρειαζόμαστε οδηγό για να έχουμε ένα βίωμα. Ωραία λοιπόν. Έχουμε μία ερώτηση. Ρωτάει μία φίλη, εάν αυτό τον διαλογισμό της απελευθέρωσης μπορεί να το κάνει και για πρόσωπα τα οποία έχουν περάσει, έχουν κάνει το πέρασμα, έχουν πεθάνει. Και η απάντηση είναι και βέβαια. Δεν υπάρχουν περιορισμοί στα θαύματα και είναι και μια εξαιρετική ιδέα, ειδικά αν αυτά τα πρόσωπα υπήρχαν σχέσεις φορτισμένες, να κάνουμε αυτού του τύπου την προσέγγιση, το διαλογισμό, την απελευθέρωση, γιατί έτσι και εκείνα και εμείς αποδεσμευόμαστε από μια φορτισμένη σχέση η οποία συντηρείται μέσα στους νόες. Δεν έχει σημασία αν κάποιος είναι από εδώ ή από εκεί, από την πλευρά του ορατού. Εξακολουθούμε να είμαστε συνδεδεμένοι. Οπότε έχει πολύ μεγάλη αξία να το κάνουμε και για πρόσωπα που έχουν περάσει την άλλη μεριά. Αυτό είναι το ένα. Και έχουμε κι άλλο ένα ερώτημα. Ρωτάει μια φίλη που δεν παρακολουθεί το ζωντανό, αλλά τα μαγνητοσκοπημένα μαθήματα και λέει ότι αντιλαμβάνομαι ότι το εγώ είναι η ταύτιση με το σώμα μου και την ιστορία μου. Δεν είμαι όμως ένα ψεύτικο οικοδόμημα. Δεν είναι κάτι που έχω επινοήσει για να επιβιώσω και να γίνω αποδεκτή. Δεν είναι αυτό που χτίστηκε με πεποιθήσεις άλλων, οικογένεια, σχολείο, κοινωνία. Εξαιρετικά ορθά όλα. Με ποιο τρόπο θα μπορούσα άραγε να λειτουργήσω έτσι ώστε να μην συμβεί το ίδιο στα παιδιά μου. Πιάνω το εγώ μου να λειτουργεί με τέτοιο τρόπο σαν μητέρα και ενώ το κατανοώ είναι αδύνατο να πράξω αλλιώς. Πώς θα μπορούσα να τα βοηθήσω να είναι ο αληθινός εαυτός τους. Πάρα πολύ ωραία είναι η ερώτηση. Θα λέγαμε ότι τα μαθήματα θαυμάτων χωρίζονται σε 3 μέρη. Το βιβλίο δηλαδή.
Είναι οι ασκήσεις που κάνουμε τώρα, τα μαθήματα, 365, είναι η θεωρία, 31 κεφάλαια και έχει κι άλλο ένα μέρος, που είναι το εγχειρίδιο για δασκάλους, όπου ο δάσκαλος των μαθημάτων θαυμάτων δεν είναι κάποιος που κάνει εισηγήσεις για αυτά, είναι αυτός που τα εφαρμόζει στην πράξη. Άρα, εάν θέλουμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να μην είναι τόσο ταυτισμένα με το εγώ και το σώμα ή να ανακαλύψουν και αυτά αυτό το δρόμο ανακούφισης και ελευθερίας που προτείνουν τα μαθήματα θαυμάτων, δεν έχουμε παρά να τα διδάξουμε στην πράξη. Δεν είναι να τους πούμε, είναι να δείξουμε τι αποτέλεσμα έχουν μέσα μας. Για παράδειγμα, το να συγχωρούμε. Το να μάθουμε τα παιδιά να συγχωρούν, τα παιδιά όμως θα το μάθουν όχι με το να τους το λέμε, αλλά με το να δουν εμάς να το κάνουμε. Η δικιά μας στάση είναι η διδασκαλία στα παιδιά. Βέβαια, τα παιδιά τα φανταζόμαστε συνήθως σαν έναν ή άγραφο χάρτη πάνω στον οποίο να γράφουμε εμείς διάφορα, πεποιθήσεις δικές μας, κανόνες κλπ. Στην πραγματικότητα όμως, τα παιδιά μας δεν τα γνωρίζουμε. Δεν ξέρουμε την ψυχή τους, δεν ξέρουμε από πού ήρθαν, πού πάνε, δεν ξέρουμε την ιστορία που φέρνουν μαζί τους και το σενάριο που προτίθεται να ζήσουν. Αυτό όμως που είναι βέβαιο είναι ότι δεν υπάρχει διαφορά επίπεδου για τα θαύματα καθόλου ανάμεσα σε ένα γονιό και τα παιδιά του, ανάμεσα σε έναν καθηγητή πανεπιστημίου και τους φοιτητές, ανάμεσα σε ένα δάσκαλο και ένα μαθητή, δεν υπάρχει καμία απολύτως διαφορά. Για έναν λόγο ότι έχουμε κοινά συμφέροντα. Αυτό που φαίνεται να κάνει τη διαφορά είναι η διαφορά αναγκών. Με λίγα λόγια λοιπόν μπορούμε να διδάσκουμε όχι μόνο τα παιδιά μας, ο ένας τον άλλον καθημερινά και στο περίπτερο να πάμε, διδάσκουμε και διδασκόμαστε μέσα από αυτό που ανταλλάσσουμε με τη συμπεριφορά μας. Αν λοιπόν η μητέρα, η συγκεκριμένη, ασκεί τη συγχώρεση στην πράξη, αλλά όχι τη συγχώρεση του εγώ, θα αναφερθούμε σε αυτό μελλοντικά, αλλά τη συγχώρεση που προτείνουν τα μαθήματα θαυμάτων, σημαίνει συγχωρώ χωρίς να κρατάω ομήρους ή αιχμαλώτους, φυλακισμένους, όπως στην άσκηση που κάνουμε, και απελευθερώνω, τότε βλέποντας αυτή τη στάση και όχι απλώς πώς το κάνει, τι βιώνει, τι εκτινοβολεί επειδή το βιώνει, αυτό είναι κίνητρο, αυτό εμπνέει τον έναν στον άλλον. Όχι απλώς τι θα πω, αλλά τι δείχνω ότι νιώθω. Τι ακτινοβολώ μέσα από αυτό που κάνω. Η στάση μου. Και αυτό μας εμπνέει και λέμε, θέλω κι εγώ να νιώθω αυτή τη γαλήνη. Όμως δεν το κάνω για να το διδάξω, το κάνω γιατί εγώ το βιώνω έτσι. Είναι η δικιά μου στάση για μένα και καθώς το κάνω το διδάσκω σε μένα, το διδάσκομαι κι εγώ. Αυτό κάνει τη διαφορά. Ακριβώς. Αυτές είναι οι θέσεις των θαυμάτων. Πρωτότυπες και ενοποιητικές θα λέγαμε. Καταργούν το διαχωρισμό σιγά σιγά. Έτσι λοιπόν, ας κάνουμε ό,τι έχουν κάνει οι μύστες, οι ποιητές, οι μεγάλοι στοχαστές, οι οποίοι συνειδητοποίησαν ότι ο Θεός είναι μέσα μας και καθώς το συνειδητοποιούσαν, τον έβλεπαν παντού γύρω τους. Ας περάσουμε λοιπόν τη μέρα μας έτσι σήμερα, ας συνειδητοποιούμε ότι το έχουμε αυτό μέσα μας, αυτή την καλοσύνη, την αγαθότητα, το απόλυτο και ας το δούμε παντού γύρω. Και έτσι θα θέλαμε να είμαστε. Γι' αυτό το λόγο κάντε τις ασκήσεις θαυμάτων. Μην μένετε μόνο σε αυτό που κάνουμε εδώ, το έχουμε ξαναπεί και το τονίζουμε. Εδώ κάνουμε εισηγήσεις και κάνουμε μια παρουσίαση. Αλλά η σχέση σας με τα θαύματα είναι που θα σας δώσει την εμπειρία. Και η εξάσκηση, έτσι όπως γράφονται μέσα στις ασκήσεις. Να τις διαβάζετε, να τις μελετάτε και μπορείτε να φέρνετε εδώ τις απορίες. Σας ευχόμαστε λοιπόν μια ηλιόλουστη μέρα. Γεμάτη θαύματα. Χαίρετε. Καλημέρα.